Αυτό το διόροφο ετοιμόροπο κτίριο στην καρδιά του Αρκαλοχώριου σκορπούσε τον τρόμο σε πολίτες και επαγγελματίες εδώ και 1,5 μήνα, με τους ίδιους να τονίζουν την ανάγκη άμεσης κατεδάφισής του, προκειμένου να ανοίξει ο κεντρικός δρόμος και να ανασάνει η αγορά. Αυτή η στιγμή έφτασε τελικά, καθώς ξεκίνησε η αντίστροφη μέτρηση για την κατεδάφισή του με τη διαδικασία της αδιατάρακτης σκοπής, την οποία κατέγραψε καρέ-καρέ ο τηλεοπτικός φακός. Ήταν ένα κτίριο πραγματικά στον αέρα, το οποίο το δύσκολο εγχείρημά του είναι ότι έχουμε συνεχόμενους μετασεισμούς και αυτό που κάναμε ήταν αρχικά να το υποστηλώσουμε και να το αντιστηρίξουμε, ούτως ώστε να μην έχουμε προβλήματα και να δουλέψει με ασφάλεια και το εργατοτεχνικό προσωπικό, αλλά και ο κόσμος που υπάρχει περιμετρικά του κτιρίου. Ξεκινάει σιγά-σιγά η αποκατάσταση του κεντρικού δρόμου για να ανοίξει η αγορά. Δεν είναι βέβαια το μόνο, θα χρειαστεί και άλλες παρεμβάσεις και όχι μόνο στον κεντρικό δρόμο, και σε άλλους παραδρόμους. Έτσι, σιγά σιγά ξεκινάει. Επιτέλους, μετά από ένα μήνα. Εννοείται. Αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που είπαμε τότε τις πρώτες μέρες, να ανοίξει η αγορά. Γιατί τα μαγαζιά και αυτά που ανοίξαν αυτές τις μέρες έχουν 60-70% πτώση. Οπότε, αν θα ανοίξει η αγορά, θα είναι διαμπερές και ο δρόμος και θα είναι μεγαλύτερη επισκεψιμότητα. Σύμφωνα με τους ειδικούς, το όλο εγχείρημα ήταν δύσκολο, ενώ λήφθηκαν όλα τα αναγκαία μέτρα ασφαλείας, τόσο και την προστασία των όμορων κτηρίων, όσο και προστασία των πολιτών. Τα τμήματα που απομακρύνονται έχουν πολύ μεγάλο βάρος και όπως βλέπετε υπάρχει ένα πολύ μεγάλο μηχάνημα, ένας γερανός τηλεσκοπικός για να μπορέσουν να απομακρυνθούν. Για λόγους ασφάλειας αφενός και για λόγους δυνατότητας μετακίνησης, γιατί εδώ έχουμε ένα κτίριο που περίπου υπολογίζουμε γύρω στους 45 τόνους και απομακρύνεται σταδιακά με τμήματα περίπου του 1 τόνου. Μιλάμε για τον πρώτο και για το δεύτερο όροφο. Το ισόγειο θα παραμείνει και θα εκτιμηθεί η κατάστασή του μετά που θα απομακρυνθούν οι δύο επάνω όροφοι. Έχουμε ξεκινήσει από τη Δευτέρα, βρισκόμαστε περίπου στα μέσα της διαδικασίας. Θα χρειαστούμε ακόμα, υπολογίζουμε 3 μέρες, οπότε λογικά το Σάββατο θα έχουν ολοκληρωθεί και οι εργασίες. Εννοείται ότι είναι πολύ καλό για την αγορά. Αυτό το κτίριο ήταν μια τροχοπέδη στο όλο πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί εδώ και 40 τόσες μέρες. Ο δρόμος ήταν κλειστός, τα μαγαζιά κλειστά. Ήταν πολλά μαγαζιά εχμάλωτα του κτιρίου αυτινού. Θεωρώ ότι στις επόμενες μέρες όλα θα πάνε προς το καλύτερο. Όπως εκτιμάται, σε σύνολο 250 περίπου καταστημάτων, μόλις τα 30 λειτουργούν στο Αρκαλοχώρι, με όλους να εύχονται να επανέλθει σύντομα η ισορροπία στην αγορά. Το ζητούμε για τους επαγγελματίες. Αυτό που γίνεται τώρα να ολοκληρωθεί και να επισπεύσουν τη διαδικασία όσον αφορά τους χαρακτηρισμούς, να περάσει η επιτροπή για να ελέγξει τα κτίρια. Μην περιμένουμε την τριτοβάθμια να έρθει όσο το δυνατόν συντομότερα, ούτως ώστε να αποκατασταθεί η αγορά, να δοθεί άδεια στα καταστήματα να ανοίξουν. Είναι ευχάριστο γιατί θα δουλέψουν οι καταστηματάρχες, να επανέλθει η κανονικότητα. Πολλοί ελάχιστοι έχουν πάρει κάποια χρήματα από την αρρωγή, τα οποία δεν ξέρουν και πώς θα τα χρησιμοποιήσουν. Πρόκειται για το πρώτο κτίριο που κατεδαφίζεται μετά τον ισχυρό σεισμό των 6 Ρίχτερ, ενώ την ίδια ώρα εκκρεμεί η κατεδάφιση δεκάδων άλλων κτιρίων. Σύμφωνα με τον Δήμαρχο Μινώα Παιδιάδας, ο αριθμός αυτός αγγίζει τα 50 κτίρια για τα οποία θα πρέπει να εξασφαλιστούν κονδύλια για την κατεδάφισή τους.